Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Για μας είναι η δεύτερη μέρα αυτή του τριημέρου της ποίησης, της γιορτής της ποίησης εδώ σε αυτό το χώρο. Εγώ είναι λίγο περίεργη, γιατί υπήρξαν, ευχαριστώ ποιητές, υπήρξαν κάποιες πορείες πριν από λίγο και υπάρχει μια πολύ μεγάλη δυσκολία στην προσέλευση. Εμείς θέλουμε για μια ακόμη φορά να ευχαριστήσουμε τους ανθρώπους που έρχονται σε αυτό το χώρο, τους δημιουργούς, τους οποίους αποβάλλουμε, όπως λέμε, για να τους γνωρίσουμε καλύτερα. Βλέπετε όταν είναι άδεια η αίθουσα, ακόμη και οι φίλοι μας εκεί με τα βιβλία που είναι, ακούγονται μέχρι εδώ, σε εμάς. Βασίλη, ανέβασα αυτό, παρακαλώ. Τώρα ήδη αρχίζουν και καταλαμβάνουν που έδωνα την θέση για το επόμενο Κωνσταντίνο. Εδώ προσπαθούμε κάθε φορά να μην γιορτάσουμε με απλό τρόπο την ποίηση, γιατί αυτό πλέον γίνεται παντού και αντιγράφεται. Ότι πριν από καιρό κάναμε με έναν ιδιαίτερο τρόπο. Εμείς προσπαθούμε να βγουν ουσιαστικά πράγματα. Και την προηγούμενη φορά και στο περσινό τριήμερο βγάλαμε πράγματα, μάθαμε πράγματα, μάθαμε το διαφορετικό, γιατί το διαφορετικό είναι αυτό που μας ενδιαφέρει ιδιαίτερο σε αυτόν τον χώρο. Έτσι και σήμερα, όπως και πέρυσι, ξεκινάμε με τους φίλους μας, τους Αρμάνους, και υποδεχόμαστε εδώ όλα τα πρόσωπα και της κοινότητας και τους ποιητές, κυρίως τους ποιητές. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον φίλο Κωνσταντίνο Θεμελή, γιατί έχει ωραίες ιδέες. Και είναι ένας άνθρωπος που αυτές τις ωραίες ιδέες ξέρει να τις κάνει πράξη με ωραίο τρόπο. Γιατί έτσι σε μένα αποδεικνύει τη φιλία του, αλλά προσπαθεί με τον τρόπο του, επειδή κατέχει πολλές τέχνες ο ίδιος, να με σμιλέψει και εμένα, να με κάνει λίγο καλύτερο και να γνωρίσει το πολιτισμό όλα αυτά τα πράγματα που κουβαλάει μέσα του. Καλησπέρα κύριε Μάνο. Έτσι, πάμε το καφεδάκι του έξω. Ωραίος. Λοιπόν, γελάει ο Βασίλης πίσω. Απόψε ξεκινάμε. Θα γνωρίσουμε τον Αρμάνο Καβάφη. Μετά θα γνωρίσουμε σύγχρονους Αμερικάνους ποιητές από την κυρία Σόφη Γιωβανούλου. Μετά η εκδόση Ορικός που επί 20 χρόνια εκδίδουν το ποιητικό ημερολόγιο θα γεμίσουν εδώ το χώρο και με ανθολογούμενους ποιητές που έχουν συμμετοχή στα ποιητικά ημερολόγια εδώ και 20 χρόνια, αλλά και με άλλους φίλους. Ίσως τη νύχτα αργά να έχουμε κάτι πολύ ιδιαίτερο με τα ιδιώματα του Ιωάννη Δαμασκηνού και αύριο πάλι η μέρα θα ξεκινήσει με το ποιημένο Σεφέρι, την Κύφλη. Μόλις πριν από λίγο μπήκε ο συνδέτης, ο κύριος Μάνος Αβαράκης, ο Κωνσταντίνος Θεμελής, άλλα πρόσωπα θα βρεθούν εδώ. Μετά θα γνωρίσουμε τον ποιητή Μάνο Χατζηδάκη, όχι τον συνθέτη. Μετά θα δούμε νεότερους ανθρώπους πώς αντιμετωπίζουν την ποίηση και
νεότερη μουσική, πώς συνθέτουν πάνω στους νέους ποιητές. Κάθε μέρα προσπαθούμε να κάνουμε πολλά και διαφορετικά πράγματα. Να σας ευχαριστήσουμε όλους όσους καταφέρατε αυτή τη στιγμή να φτάσετε εδώ με όλα τα προβλήματα που υπάρχουν στο κέντρο και να καλέσω τον Κωνσταντίνο Θεμελή για να κάνει την έναρξη αυτής της ωραίας και μεγάλης ενότητας. Nusa Katza Armando. Un Armando, cadê inclisura? Costa Petro Lustijmin. Se eles fazem como se chiama? Non lo stica macchini. Che di analto non smafazzi. Non hai sots tu fuori le tuati. Lo mutresti se scadi fessia. Zilio gli angoli gemitati. Vrea se tu pesel tu pshani. Ma de hoara se nu se veada. Zizi nu ți dăm tișcherea. Tu te acloți vrea să lișada. Ți s-a dar făcărălul, ma în viață tora halea. Ea în altă, ea în cșană, sfugi omul, trage calea. Imnă, trăiați multe locuri. Ea că ajunse până nemția. Stai, nu intră, crește unul. Tișcherea-ți vedeți. Ulea omul să mă vrească, să vadă înăuntru îi ți scrii, se șudișaște, bate capul, nu poate să îndeporie. Ori rămâne. Tișcherea ved că așa nu se îngărgeaște. Cum chiitini ți are înăuntru, tipioană șudișaște. A mea e asta ți are să fac. Na, scribar-me până mâine și-și mătare stămăria. A mea e asta, a mea prepâne. Cam aș curti, nu te giuro. Hai, da, lasă stămăria. Zghine, veți bre Cristine, veți și singur ți arăția. Ia, pe rada, cum se spune? Cât ți-i față, cu ți-i gură, cum e naria, cum e grunliu, spune că e din clisura. Se scrie. Ia știi scurtul. Ia știi scurtul, al zighinii. Acel care scrie, nu e înaltul, nu e ca tine. Cât de fratele? Voi născară ca să puteai de asta giungul. Ți-mi giur că până anța nu am văzut acâtul lungul. Mă trăiești la ora rămâne mițănușa cât o ară, știu de zi ia sticșană, ia să spună dau zboară. Ia știi scurtul. Scrie însă. Ia știi scurtul. Spune tine că la noi, tuhara noastră, cam scurtul și mine. Așa e apa din clisura. Mult înalți crescutuți, nu vai afli la noi oameni care nu aibă patru coți. Asta, asta este Nusa Katza Armando. Doamne, domnii, bună seara și bine veniți. Κυρίες, κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε. Χιο Κωνσταντίν Αλ Θεμελή, χιο Αρμάν, στη Βαλίμπα Αρμανιάσικα iaste μια δημούμα. Είμαι ο Κωνσταντίνος Θεμελής, είμαι Αρμάνος και η αρμανική είναι η μητρική μου γλώσσα. Αλλά, τώρα σε Άραβας μπορούν, μα μούλτο αρμανέστη, νο κρυτσέστη. Εδώ απόψε θα μιλήσουμε κυρίως αρμανικά, όχι ελληνικά. Αλλά πρώτα, πριν τη συζήτηση, δάω σβάρι επικρτσέστη. Αλλά πρώτα πρέπει να πω λίγα λόγια στα ελληνικά, κυρίως για εκείνους που δεν γνωρίζουν την αρμανική. Όπως υπάρχουν Έλληνες που ανησυχούν για το μέλλον της ελληνικής γλώσσας κάτω από τη λέλαπα της αγγλικής, παραδείγματος χάρη. Έτσι υπάρχουν και Αρμάνοι που ανησυχούν για το μέλλον της αρμανικής γλώσσας κάτω από τη λέλαπα των εθνικών γλωσσών των βαλκανικών χωρών στις οποίες ζουν. Παράδειγμα, κάποιοι Αρμάνοι που ζούμε στην Ελλάδα ανησυχούμε για το μέλλον της αρμανικής κάτω από τη λέλαπα της ελληνικής. Το ίδιο συμβαίνει στην Αλβανία, το ίδιο συμβαίνει στη Ρουμανία και ούτω καθεξής. Όσο με αφορά, το δικό μου ενδιαφέρον για τη μητρική μου γλώσσα είναι όψιμο,
αλλά η παρούσα συνάντηση δεν είναι η κατάλληλη για να αφηγηθώ την προσωπική μου ιστορία. Γι' αυτό θα συνδέσω μόνο την απόψινή βραδιά με 2 βραδιές που προηγήθηκαν στον ίδιο χώρο πέρυσι. Στις 20 Ιανουαρίου του περασμένου χρόνου, εδώ παρουσιάσαμε τον μικρό πρίγκιπα του Αντουάν ντε Σεντ-Εξιπέρι στην αρμανική μετάφραση που έκανε ο Τέντε Καλ και η Μαρία Μπάρα. Ήμασταν τότε πολύ λίγοι και εγώ αισθανόμουν πολύ μόνος. Είχα ως παρτενέρ τον Μάνο Αβαράκη, τον κορυφαίο σολίστα μας και τραγουδοποιό, ο οποίος συνέθεσε μουσική. Είχα και τον Τέντε Καλ, τον σπουδαίο επιστήμονα και ακαδημαϊκό της Ακαδημίας της Βιέννης, ο οποίος ήρθε από τη Βιέννη με τη γυναίκα του, τη Μαρία Μπάρα, για να παρουσιάσουμε μαζί τον μικρό πρίγκιπα. Ο μικρός πρίγκιπας θα γίνει musical στα αρμανικά από μένα. Έχω γράψει το σενάριο, ετοιμάζουμε την παραγωγή και θα συμμετάσχουν αποκλειστικά αρμάνοι καλλιτέχνες, αρμάνοι ηθοποιοί, αρμάνοι καλλιτέχνες μουσικοί, σκηνογράφοι, φωτιστές, αλλά από όλες τις χώρες των Βαλκανίων. 2 μήνες μετά, παρουσιάσαμε εδώ για πρώτη φορά στην Ελλάδα ένα, τολμώ να πω, πανόραμα της αρμανικής ποίησης. Συμμετείχαν 6 ποιητές, οι 4 από τους οποίους ήρθαν από τις χώρες τις οποίες ζουν. Συμμετείχαν ο Σπύρου Πρέφτη, ο οποίος ζει στον Καναδά και δεν ήρθε, ο Τόμα Ενάκε, ο οποίος είχε χειρουργηθεί και δεν ήρθε, αλλά ήρθαν οι άλλοι 4, η κύρα Γεωργοβεάνου Μάντσου από τη Γερμανία, ο Σπύρο Φούκη από τα Τύρανα, ο Γιώργη Βράνα από το Βουκουρέστι και η Σύρμα Γκούτσι, η οποία ζει στην Αθήνα. Μέσω εκείνων των εκδηλώσεων γνώρισα μερικούς ανθρώπους εξαιρετικής ποιότητας στον τομέα τους και αυτή τη στιγμή που σας μιλάω δεν αισθάνομαι καθόλου μόνος, όπως αισθανόμουν πέρυσι κάνοντας την εισαγωγή του μικρού πρίγκιπα. Στην παρουσίαση του μικρού πρίγκιπα, στο πρώτο τραπέζι, κάθονταν 3 επιστήμονες τους οποίους δεν γνώριζα. Ο Σταμάτης Μπέης, ο γλωσσολόγος, ειδικευμένος στην αρμανική γλώσσα, ο Λεωνίδας Εμπειρίκος, ο ιστορικός, που κάθεται πίσω μας, και η καθηγήτρια των Σλαβικών Σπουδών στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, Αλεξάνδρα Ιωαννίδου. Γνώρισα και τον Αποστόλη τον Καψάλη, Αρμάνο επίσης, και έτσι από την αρχική στιγμή που ήμουν μόνος με τις ιδέες μου, τώρα είμαστε 10 και χωρίς να παρεξηγηθώ να το πω με μια μεταφορά, 10 Shaolin Kung Fu, ή αν προτιμάτε Φενταγίν, ή αν προτιμάτε Ταλιμπάν, ή αν προτιμάτε Μπόκο Χαράμ. Είμαστε 10 και είμαστε ένας κι ένας. Δεν φοβάμαι τίποτα. Γυρίζω λοιπόν την αρμανική γλώσσα σε μετάφραση που έκανε ο ποιητής Σπύρου Φούκη. Θα μας μιλήσει για τη μετάφραση και τη δουλειά του εν γέννη ο άλλος ποιητής, ο Γιώργη Βράνα, που ήρθε από το Βουκουρέστι γι' αυτό, αλλά πριν θα ήθελα να πει ο κύριος Σταμάτης Μπέης, ο γλωσσολόγος, λίγα λόγια για την αρμανική γλώσσα και τις διαλέκτους της, αντί να τα πω εγώ. Κύριε Μπέη. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που συμμετέχω στη σημερινή εκδήλωση και νομίζω ήταν πολύ καταπληκτική η ιδέα του Κωνσταντίνου Θεμελή για να πούμε κάποια λόγια βασικά για τη βλάχικη γλώσσα εδώ μέσα. Μπορεί η πλειοψηφία του κοινού να είναι βλάχη, είναι πολλοί όμως δεν είναι βλάχοι ή δεν έχουν τέτοια καταγωγή και καλό θα ήταν να ξέρουν 2-3 βασικά πράγματα για αυτή τη γλώσσα που καλό θα ήταν να τα μαθαίναμε στο ελληνικό σχολείο, αλλά δεν τα μάθαμε. Λοιπόν, όσον αφορά την προέλευση της γλώσσας, είναι σίγουρα ότι η βλάχικη γλώσσα είναι λατινογενής γλώσσα, προέρχεται δηλαδή από τη λατινική γλώσσα, είναι κατάλοιπο της ρωμαϊκής παρουσίας στην Ελλάδα. Ανήκει στον ανατολικό κλάδο των λατινογενών ή ρωμανικών γλωσσών, μαζί με τις άλλες ρωμανικές γλώσσες της Βαλκανικής, από τις οποίες πιο γνωστή είναι η ρουμάνικη.
Προφανέστατα η πιο συγγενής γλώσσα με τη βλαχική είναι η ρουμάνικη. Οι γλώσσες αυτές κατάγονται από μια πρώιμη λατινική των Βαλκανίων που διαμορφώθηκε στους πρώτους αιώνες μετά την κατάκτηση της Βαλκανικής από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Οι ομοιότητες που παρουσιάζει η βλάχικη γλώσσα με τη ρουμάνικη οδήγησαν πολλούς και κυρίως Ρουμάνους μελετητές και όχι μόνο να τη θεωρήσουν σαν διάλεκτο της ρουμάνικης γλώσσας. Αυτό έχει μία βάση, αν δούμε τις ομοιότητες που έχουν οι δύο γλώσσες. Υπάρχει μία μερική αλληλοκατανόηση, όχι ολική, αλλά στην πραγματικότητα με τα κριτήρια που η επιστήμη της γλωσσολογίας ορίζει σαν διάλεκτο μιας γλώσσας, η βλάχικη δεν είναι διάλεκτος, είναι γλώσσα. Και αυτό γιατί διαμορφώθηκε μόνη της, ανεξάρτητα από τη ρουμανική γλώσσα, σε μια απομακρυσμένη περιοχή από τη Ρουμανία και δεν ήρθε σε επαφή με τη ρουμάνικη γλώσσα παρά σχετικά πρόσφατα, τους 2 τελευταίους αιώνες. Η παρουσία βλαχόφωνων πληθυσμών στην περιοχή που ομιλείται τώρα η βλάχικη γλώσσα μαρτυρείται από το 10ο αιώνα από βυζαντινούς ιστορικούς. Πρόκειται δηλαδή μια γλώσσα που είχε κοινή καταγωγή αλλά ανεξάρτητη πορεία κατά τους αιώνες. Αποκαλείται πρωτίστως από τους ομιλητές της, γι' αυτό και ο όρος αρομονικός είναι εξίσου ή περισσότερο σωστός από τον όρο βλάχικος, αρμηνιάσκη ή σε κάποιες διαλέκτους γανανέσκη, όροι που δημιουργήθηκαν ιστορικά. Η προέλευση αυτού του όρου δεν είναι άγνωστη, πρόκειται για το λατινικό Ρωμάνους, Ρωμαίους, με το προθετικό «α» από πριν. Στην ομιλούμενη ελληνική όμως, εδώ και αιώνες έχει καθιερωθεί ο όρος βλάχικη, είναι περισσότερο γνωστός στους ομιλητές της ελληνικής, αλλά η διεθνή της ονομασία και στις περισσότερες ευρωπαϊκές γλώσσες σήμερα, οι όροι που χρησιμοποιούνται είναι ποικιλία του βλάχικου αρουμένου, που ίσως είναι και πιο σωστός όρος για να αποδίδεται αυτή η γλώσσα. Η γλώσσα αυτή είναι προφορικής παράδοσης. Είναι γλώσσα υπό εξαφάνιση. Εδώ θέλει μια προσοχή. Είναι προφορικής παράδοσης γιατί η μετάδοσή της γίνεται κυρίως προφορικά. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν γραπτές πηγές και μνημεία σε αυτή τη γλώσσα και πάρα πολλά από το 18ο αιώνα μέχρι σήμερα. Άλλωστε και η σημερινή εκδήλωση αυτό αποδεικνύει πως υπάρχουν γραπτά μνημεία εδώ και 3 αιώνες πλέον σε αυτή τη γλώσσα. Όχι φυσικά πάρα πολλά, αλλά έχει μια συνεχή γραπτή παράδοση. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι δεν μεταδίδεται κυρίως προφορικά. Είναι που εξαφάνισε η γλώσσα. Γιατί ο αριθμός των ομιλητών της μειώνεται, εφόσον δεν διδάσκεται συστηματικά σε καμία από τις χώρες των Βαλκανίων όπου ομιλείται, και εγκαταλείπεται η χρήση της προς όφελος των επίσημων γλωσσών σε αυτές τις γλώσσες. Δεν έχει επίσημη γραπτή μορφή που να είναι κοινό σημείο αναφοράς ανάμεσα στους ομιλητές της, αν και πρόσφατα γίνονται και προσπάθειες προς αυτή την κατεύθυνση. Για τη γεωγραφική εξάπλωση δεν θα μπορέσω να είμαι της γλώσσας πολύ λεπτομερής. Είναι πραγματικά πολύ δύσκολο να εντοπίσει κανείς τους βλάχους ομιλητές. Νησίδες βλαχόφωνες υπάρχουν παντού στη Βόρεια Ελλάδα και στα Νότια Βαλκάνια. Στην Ελλάδα συναντώνται κυρίως, η βασική τους κοιτίδα είναι η οροσειρά της Πύρου, η περιοχή μεταξύ Πύρου, Μακεδονίας και Θεσσαλίας. Οι άλλες 2 χώρες με αξιόλογο αυτόχθονα βλάχικο πληθυσμό που ζει στην κοιτίδα του είναι η Νότια Αλβανία, κυρίως στην περιοχή της Μοσχόπολης και της Κοριτσάς. Είναι η περιοχή της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας γύρω από την Πίτολα, το μοναστήρι. Ενώ αντίστοιχα διατηρούνται μεγάλες κοινότητες βλάχων στη Ρουμανία κυρίως, για λόγους αυτονόητους, στη Σερβία και στη Βουλγαρία, η ύπαρξη των οποίων χρονολογείται από το 18ο αιώνα και μετά. Υπάρχουν πολλές κοινότητες βλάχων μεταναστών σε χώρες της Δυτικής Ευρώπης, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στον Καναδά και στην Αυστραλία. Πρέπει να μιλήσουμε λίγο και για
την ποικιλία της. Η βλάχικη γλώσσα δεν θα μπορούσε να είναι μία ομοιογενής γλώσσα, εφόσον δεν έχει επίσημη γραπτή μορφή, όπως είπαμε προηγουμένως, και υπάρχουν πάρα πολλές διαφορές ανάμεσα στα ιδιώματα των χωριών όπου μιλούνται, με αρκετά πολλές τοπικές παραλλαγές. Με μία λίγο αυθαίρετη κατηγοροποίηση, οι γλωσσολόγοι χώρισαν τις βλάχικες διαλέκτους και ιδιώματα σε δύο κατηγορίες, με βάση κάποια κριτήρια, στα βόρεια βλάχικα ιδιώματα και στα νότια βλάχικα ιδιώματα. Στα νότια βλάχικα ιδιώματα ανήκουν τα περισσότερα βλάχικα ιδιώματα του ελληνικού χώρου, κυρίως αυτό της Πίνδου, που έχει τους περισσότερους ομιλητές. Το ιδίωμα της Πίνδου μιλείται στο Μέτσοβο, στη Σαμαρίνα, στη Σμίξη, στην Αρδέλα, στο Περιβόλι, στο Ανατολικό Ζαγόρι, στον Ασπροπόταμο και στα περισσότερα μέρη του ελληνικού χώρου. Έχει τους περισσότερους ομιλητές από τα άλλα ιδιώματα, αλλά πιο χαρακτηριστικά είναι επίσης και τα βόρεια βλάχικα ιδιώματα, με σημαντικότερα το φαρσερεώτικο ιδίωμα, το ιδίωμα της Μοσχόπολης στη Νότια Αλβανία, το γραμμοστιανό ιδίωμα στην περιοχή του Όρους Γράμμου. Αυτά τα λίγα για τη βλάχικη γλώσσα. Ελπίζω οι ελάχιστοι που είστε εδώ και δεν ξέρετε βασικά πράγματα για τη βλάχικη γλώσσα να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται κατά τη διάρκεια της σημερινής εκδήλωσης. Θέλω να υπογραμμίσω το μήνυμα της σημερινής βραδιάς. Η σημερινή βραδιά, όπως και οι προηγούμενες που γίνανε στον ίδιο χώρο, αποδεικνύουν ότι η βλάχικη γλώσσα μπορεί να εκφράσει το σύγχρονο κόσμο, όπως άλλες σύγχρονες γλώσσες, μπορεί να εκφράσει την ποίηση ενός διαχρονικού και παγκόσμια γνωστού ποιητή όπως ο Καβάφης. Έχει μεγάλη σημασία που είναι Έλληνας ποιητής ο Καβάφης. Αυτό ίσως δημιουργεί κάποιες ευκολίες στη μετάφραση, αλλά ακόμα μεγαλύτερη σημασία έχει ότι ο Καβάφης είναι ένας διεθνής ποιητής παγκόσμια γνωστός. Η χρήση της βλάχικης, όπως αποδεικνύεται, δεν περιορίζεται αποκλειστικά στο κοντινοτροφικό χώρο και σε ένα φορολογικό πλαίσιο, και αυτό θα ήθελα να σας μείνει από τη σημερινή βραδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πριν δώσω τον λόγο στον κύριο Γιώργη Μπράνα, και δεδομένου ότι τα βιβλία χρειάζονται χαρτί και τυπογραφία και εκδότες, να πω δύο λόγια για τον εκδοτικό οίκο των Τυράννων, ο οποίος εξέδωσε το τρίτο βιβλίο του Σπύρου Φούκη. Ζήτησα από τον κύριο Μπουιάρ Καρόση, θα προφέρω σωστά, ναι, από τον κύριο Καρόση, τον εκδότη των εκδόσεων Μη και Β, MB, τον Τυράννο, να μου στείλει ένα σύντομο σημείωμα για τη δράση του οίκου του. Μου έστειλε ένα στα αγγλικά και σας το μεταφράζω απευθείας στα ελληνικά. Ο εκδοτικός μας οίκος άρχισε στα Τύρανα το 2002. Ο κύριος σκοπός του είναι η έκδοση κυρίως καλλιτεχνικών βιβλίων, ποίησης και πρόζας, από Αλβανούς αλλά και ποιητές του εξωτερικού. Κάποιοι από τους πολύ γνωστούς Αλβανούς ποιητές της εποχής μας, όπως ο Άγκρον Τούφα, συγχωρήστε με αν δεν τα τονίζω σωστά, Ραμίς Γιουνί, Σπύρου Φούκη, Γκέρ και Μαρινάη, Ναΐμ Μπερίσα και άλλοι, έχουν ήδη εκδώσει τα βιβλία τους κάτω από τον λογότυπο της εταιρείας μας. Το 2014, προσέξτε πόσο σημαντική δουλειά κάνουν κάποιοι άνθρωποι αφανείς. Σκεφτείτε τώρα, ένας εκδοτικός οίκος στα Τύρανα, τον περασμένο χρόνο εξέδωσε μία ποιητική συλλογή με τίτλο «Φωνήεντα της Αυγής» ενός Βιετναμέζου ποιητή ονόματι Μάι Βαν Φαν. Εμένα